Πάτρικ, τι στο μπούτσο! Τίποτα. Πάτρικ, αν μας δει ο Καβούρης θα μας γαμίσει. Δεν θα μας γαμίσει, ρε Σπόγγε. Ποιος σου είπε ότι θα μας δει εδώ? Θα έχουμε φύγει πριν το πάρει καν χαμπάρι. Ναι, υποθέτω πως έχεις δίκιο. Ω, Πάτρικ, άνοιξε από μόνος του. Ο χάρτης, για να δούμε, για να δούμε, ο χάρτης, νάτος. Κοίτα. Μπαμπου Σουγκαλάκι. Ναι. Πρόσεξες κάτι το γνωστό σε αυτό το χάρτη? Εννοείς το γεγονός ότι ο Καβούρης μας κοροϊδεύει και δεν θα το καταλαβαίναμε? Νομίζετε ότι αυτό είναι πρόβλημα? Παλιοξεσκισμένα κολομαλάκια, τώρα θα δείτε. Όχι. Γαμώ το γερατό μου μέσα θα σας τάψω ζωντανούς. Ώστε νομίζετε ότι ο Κάπτεν Καβούρης είναι Κάπτεν Μαλάκας, Όχι, καθόλου, κύριε Καβούρη, δεν το νομίζουμε αυτό καθόλου. Εγώ το νομίζω. Θα σε πετάξω στη θάλασσα για αυτό που είπες.